Βούλα, καταρχήν σε καλωσορίζουμε που στη Θεσσαλονίκη, έτσι. Γιατί είσαι από τη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Είμαι από τη Θεσσαλονίκη, αλλά μένω στην Αθήνα. Λοιπόν, θέλω να μιλήσουμε δύο πράγματα για την ταινία. Η ταινία πώς προέκυψε τελικά? Πώς προέκυψε... Πώς προέκυψε και την έβγαλα, έτσι. Δηλαδή ζήλεψες από την Τζούλια ή ξέρω εγώ επηρεάστηκες από την Τζούλια, από τη δόξα της Τζούλιας? Όχι βέβαια. Απλά μαζί με τον σύντροφό μου, τον πρώην σύντροφό μου, είχαμε αποφασίσει να κάνουμε μια ταινία. Εγώ τον έσπρωξα να την κάνουμε την ταινία. Αλλά στην τελική αυτός δεν δέχτηκε και έτσι είπα να την κάνω εγώ. Λοιπόν, είσαι ευχαριστημένη με τις πωλήσεις της ταινίας? Είμαι ευχαριστημένη και θα μπορούσε να πάει καλύτερα, εφόσον θα με ξέρει παραπάνω ο κόσμος. Το έχεις κάνει καθαρά για οικονομικούς λόγους? Όχι. Απλά μ' αρέσει και το κάνω. Όπως και δεν θα κολλώσω να κάνω και άλλη ταινία. Αν σου γινόταν πρώτη, δεν θα ξανά έκανες? Εννοείται. Αν θα διάλεγες ένα παρτενέρ, ποιος θα ήταν ο ιδανικός παρτενέρ που θα ήθελες να κάνεις αυτή την ταινία? Δεν έχω σκεφτεί ακόμη ποιος θα ήταν, αλλά φυσικά θα προτιμήσω κάποιον που θα έχει γερά προσόντα και θα έχει γενικά αυτό που είχε και ο προηγούμενος. Λοιπόν, τι είναι αυτό που βλέπεις πρώτα σε έναν άντρα? Τι είναι αυτό? Κοίταξε να δεις. Γενικά κοιτάω την εμφάνισή του. Κοιτάω γενικά τι χαρίσματα έχει και αναλόγως είμαι μαζί του. Πώς μπορεί να σε κερδίσει ένας άντρας εσένα? Τι είναι αυτό το ιδιαίτερο που πρέπει να κάνει για να σε κερδίσει? Να μην το παίζει ψώνιο. Άμα δεν το παίζει ψώνιο, πολύ εύκολα να με πλησιάσει. Όσον αφορά το χώρο του modeling, θα σε ενδιαφέρει να συνεχίσεις να κάνεις επιδείξεις? Ακόμα συνεχίζω και κάνω. Και φωτογραφίες και επιδείξεις μόδας. Ακόμα συνεχίζω. Και πάντα με ενδιαφέρει και πάντα θα με ενδιαφέρει. Μετά την ταινία που κυκλοφόρησε, ο κόσμος πώς, όταν σε συναντάει στον δρόμο, η αντίδραση του κόσμου ποια είναι? Είναι θετική. Απλά υπάρχουν και μερικοί άνθρωποι που εντάξει είναι παλιωμοδίτες, θα τους πω. Δεν ξέρουν να εκτιμάνε αυτό το καλό πράγμα που έχω κάνει, δεν ξέρω. Και αντιδράνε αρνητικά. Αλλά είναι ελάχιστοι αυτοί. Ποιο είναι το ωραιότερο φλερτ που σου έκανε κάποιος άντρας και ποιο ήταν το χειρότερο? Το καλό. Κοίτα, καλά υπάρχουν πολλά. Το χειρότερο είναι να μου την πέσει πολύ ψυχρά κάποιος και να με ξενερώσει εκείνη τη στιγμή. Λοιπόν, σχέδια για το μέλλον? Σχέδια για το μέλλον. Να κάνω πολλές ταινίες και απλά να γίνω γνωστή στον κόσμο. Τηλεόραση σε ενδιαφέρει? Εννοείται. Γι' αυτό το κάνω εξάλλου. Αν σου προτείνα κάποια εκπομπή να παρουσιάσεις, τι είδους εκπομπή θα ήθελες να παρουσιάσεις? Σεξολογίας. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε πολύ και πάντα επιτυχίες. Και εγώ ευχαριστώ.